Αναστεί το Θεός και διασκορπιστήτωσαν οι εχθροί αυτού και φυγέτωσαν από προσώπου αυτού οι μισούντες αυτόν. Πάσχα ιερών ημίν σήμερον αναδεδείκτε, Πάσχα καινών Αγίων, Πάσχα μυστικών, Πάσχα πανσεβασμίων, Πάσχα Χριστός ο λυτρωτής, Πάσχα αμωμών, Πάσχα μέγα, Πάσχα των πιστών, Πάσχα το πύλας ημίν του παραδείσου ανοίξαν, Πάσχα πάντας αγιάζων πιστούς. Ως εκλείπηκα προς εκλειπέτωσαν, ως τίκεται χειρός, από προσώπου πυρός, δε από Θεάς γυναίκες Ευαγγελίστριε, και της Ιών είπατε, θέχου παρήμων χαράς Ευαγγέλια της Αναστάσεως Χριστού, που χόρευε και αγάλου Ιερουσαλήμ, ον βασιλέα Χριστόν θεασαμένη εκ του μνήματος, ως νηφίον προεκόμενον. Ούτως απαλλούνται οι αμαρτωλοί από προσώπου του Θεού και οι δίκαιοι εφρανθήτωσαν. Εμυροφόροι γυναίκες όρθρου βαθέως, επισκάσε προς το μνήμα του ζωδότου, εύρων άγγελων επί των λίθων καθημένων, και αυτός προσφεξαμένος αυτές ούτως έλεγε, ζητείτε τον ζώντα μετά τον νεκρόν. Θρηνείτε τον αφθαρτον ως εθωρό, απευθούσε κηρύξατε εις αυτού μαθητές. Αυτή η μέρα είναι πίσεν ο Κύριος, αγαλιασόμεθα και φρανθόμεν εν αυτή, Πάσχα το τερπνόν, Πάσχα Κυρίου, Πάσχα, Πάσχα πανσεβάσμιον ημίν ανέτειλε, Πάσχα εν χαρά αλλήλους περιπτυξόμεθα, Πάσχα λύτρων λύπης και γαρεκτάφους ημέρων, ως περεκπαστού εκλάμψας Χριστός, τα γίνεα χαράς έπλησε λέγον, κηρύξατε Αποστόλοι.